Παναγιώτη, σήμερα οι περισσότεροι άνθρωποι πηγαίνουν στο ψυχολόγο. Μπορεί ο ψυχολόγος να θεραπεύσει τον άνθρωπο, την ύπαρξη μέσα βαθιά του ανθρώπου? Μάλιστα. Ναι, σήμερα υπάρχει. Αν δεν έχεις τον ψυχολόγο σου, δεν είσαι στα καλά σου. Λοιπόν, άκουσα. Αν μπορεί να θεραπεύσει βαθιά και υπαρξιακά, γνώμη θα πω, για μένα δεν μπορεί. Η ψυχολογία μπορεί να βοηθήσει σε πολλούς τομείς, όπως και κάθε επιστήμη, η ιατρική, οι τέχνες, η μουσική, η καλή σχέση, όλα μπορούν να βοηθήσουν. Το καθένα όσο μπορεί, και η ψυχολογία σαν επιστήμη, σαν ουσιαστικά ψευδή επιστήμη, γιατί μπορεί να θεραπεύσει τόσο όσο αναλόγως τη ζημιά που έχει πάθει ο άνθρωπος, αναλόγως του γιατρό που έχει πάρει, την εμπειρία που έχει ο γιατρός και κάποια άλλα κριτήρια, δηλαδή το πόσο δεκτικός είναι ο άνθρωπος, το πόσο διψάει μέσα του για να γίνει καλά, αν όντως έχει πρόβλημα, και είναι μια ολόκληρη συνάφεια. Για μένα όμως αδυνατή να φέρει την ανθρώπινη ύπαρξη στην ελευθερία, γιατί ο άνθρωπος για μένα είναι λατρευτικό στην κορονίδα, δεν είναι απλά θεϊκό, είναι θεϊκός, θετικός και αρνητικός. Ναι, αλλά δεν σταματάει εκεί. Η ανθρώπινη ψυχολογία ή η ψυχολογία, οι επιστήμες της ψυχολογίας σταματάνε μέσα στον ανθρώπινο ορίζοντα, μέσα στην ανθρώπινη τραγικότητα. Γι' αυτό έναν άνθρωπο που τον βασανίζεις και αυτός μπορεί να αγαπάει, αυτό στην ψυχολογία δεν στέκει. Όχι, ναι. Υπερβαίνει. Μπορεί να έχει μια ικανότητα. Θα τον λέγαμε ότι δεν πάει και στα καλά του. Δεν μπορεί να σε βασανίζω εγώ και εσύ να με αγαπάς. Ναι, αλλά αν εσύ που με αγαπάς είσαι ακίνδυνος για τον εαυτό σου, ακίνδυνος και για μένα, επομένως αναγνωρίζω κάτι ανώτερο, αλλά όχι μέσα στα όρια της ανθρώπινης υποστάσεως. Γιατί λέω όχι? Αν βάλεις την ψυχολογία και κάνει ένα ψυχοδιάγραμμα στη ζωή του Χριστού, στην επίγεια ζωή του, με βάση όπως την γνωρίζουμε από τα Ευαγγέλια, αναγκαστικά τον Χριστό θα τον βγάλει εγωμανή, δοξομανή, δαιμονισμένο. Εγώ είμαι το φως, εγώ είμαι η αλήθεια, εγώ είμαι ο άρτος, εγώ είμαι ο ποιμήν, εγώ είμαι. Άντε ρε, τι δηλαδή μόνο εσύ είσαι? Εμείς δεν έχουμε φως, δεν έχουμε νόημα. Άρτος αυτό είναι. Δεν έχουμε μετάδοση αγάπης, συναισθήματος, σοφίας. Αναγκαστικά θα τον πεις εγωιστή. Τα λέω αυτά γιατί η ψυχολογία για να πετύχει θα πρέπει να σου ενισχύσει απαραίτητα τον εγωισμό. Όταν αρνείσαι τη θεότητα, τότε είναι σωστό να εντάσσεις εγωισμό. Θα βάλεις τα ωριά σου, θα θέσεις τα θέλω σου, θα απαιτήσεις τα δικαιώ σου. Έμπλεξες. Μιλάς για τον πτωτικό άνθρωπο. Για μένα δεν μπορεί να ελευθερώσει υπαρξιακά τον άνθρωπο. Μπορεί να τον βοηθήσει. Όπως σε βοηθάει και μια δυστυχία. Συνέρχεσαι. Όπως σε βοηθάει και μια αδικία. Έρχεσαι στον εαυτό σου. Όπως σε βοηθάει και ένα λάθος και λες δεν θέλω ρε, το παράκανα. Όπως σε βοηθάει και μια καλή πράξη ενός γείτονα που σου λέει πάρε ένα κομμάτι ψωμί. Ή πάρε το δάνειο που χρωστάς να μην σου πάρουν το σπίτι σου. Βοηθάνε όλα αυτά. Έτσι και η ψυχολογία βοηθάει. Αλλά όταν λες υπαρξιακή ελευθερία, απαιτείται θεότητα. Απαιτείται το πιο πάνω από τον άνθρωπο. Απαιτείται χάρη. Απαιτείται Θεός. Να πω όμως κάτι σημαντικό, γιατί μεταξύ ψυχολογίας, η ψυχολογία καταρχήν δεν είναι μία, είναι πολλές σχολές διαφορετικές και έχουν κοινά γνωρίσματα βεβαίως, αλλά δεν είναι ιατρική όπως την ψυχιατρική ας πούμε. Τι γίνεται? Στην ψυχολογία υπάρχει αδυναμία να γνωρίσει πότε στην ανθρώπινη ύπαρξη επεμβαίνει από τον αόρατο κόσμο κάτι περισσότερο πάνω στον άνθρωπο. Γιατί πολλοί δεν δέχονται ότι το καλό και το κακό είναι και πέρα από τα όρια της ανθρώπινης υποστάσεως. Δηλαδή, σου λέει το κακό έχει όρια όσο ο άνθρωπος κάνει κακό. Βγήκε ένας τρελός, χτύπησε τη μισή ανθρωπότητα, τόσο ήταν το κακό. Ενώ δεν είναι έτσι.
μέσα στον άνθρωπο ή πάνω στον άνθρωπο και στο λόγο του ανθρώπου και στην ύπαρξη του ανθρώπου εκφράζονται πολλές φορές κατώτερες δυνάμεις, πνευματικές οντότητες, δαιμόνια κοινώς, είτε γιατί ο άνθρωπος έχει πέσει στον τραγικό εαυτό του, είτε γιατί ο άνθρωπος παραχώρησε τον εαυτό του και δεν κατάλαβε πώς, είτε οι κακές αντιλήψεις του έγιναν δρόμος για να εισέλθουν μέσα του και να εκφράζονται από μέσα του τραγικά πλάσματα, από την εγωπάθεια, την πλεονεξία και χίλια άλλα πράγματα, που μέχρι ένα σημείο φαίνονται φυσιολογικά. Από εκεί και πέρα δεν είναι φυσιολογικά, είναι συμβόλαια και πύλες με τον κατώτερο κόσμο. Όταν λοιπόν δεν πιστεύεις ότι στον άνθρωπο εκφράζεται αόρατος, ανώτερος και κατώτερος κόσμος, δεν πιστεύεις στο Ευαγγέλιο, γιατί στην πραγματικότητα, αν στον άνθρωπο δεν υφίσταται αυτό που ήδη λέμε η πνευματική αλληλεπίδραση με όντα, πέρα από τα όρια του ανθρώπου, τότε ο Χριστός ήταν ένας κουτός άνθρωπος που απλά σταυρώθηκε, θυσιάστηκε, εντάξει, για μια καλή ιδέα ότι αφού με αγαπάς σε συγχωρώ. Δεν είναι έτσι το πράγμα. Το πράγμα είναι ότι πολλοί άνθρωποι μέσα από τους ανθρώπους εκφράζονται δαιμόνια, εκφράζονται κατώτερες υποστάσεις. Πολλοί άνθρωποι, ενώ εκείνοι μιλούν, και δεν μιλάω για παλαβούς που τους γνωρίζουμε, που φαίνονται, μιλάω και για λογικούς, μιλάω και για θρησκευτικούς, μιλάω και για φιλοσοφικούς, μιλάω και για κουλτουριάριδες, μιλάω και για αφηρημένους, μιλάω και για εξυπνάκηδες και για ξερόλες. Τι θέλω να πω με αυτό? Η ψυχολογία μη δεχόμενη την πνευματική διάσταση, αλληλεπίδραση του αόρατου κόσμου, αστοχή, αδυνατή, δεν δύναται να γιατρέψει την ύπαρξη. Αυτό λέω εγώ. Ο καθένας παίρνει τον δρόμο. Να πηγαίνουν και στους ψυχολόγους, άλλωστε περισσότεροι ξέρεις γιατί θεραπεύονται. Γιατί πληρώνουν το 80 το 100, το πληρώσουν 10 φορές, μετά λέει ανήκω, έμαθα, κατανόησα. Λέει δεν βαριέσαι, βλάκες είναι όλοι, είμαι κι εγώ λίγο. Άρχιζε δέχεται λίγο τον εαυτό, κάτι γίνεται εκεί. Ας κάνει ο καθένας ό,τι μπορεί καλύτερα. Νομίζω πιο καλή είναι μια θεατρική παράσταση με κάποιον να σου εξηγεί τα νοήματα. Πιο ωραίο είναι ένα βιβλίο, πιο ωραία είναι η ταπείνωση. Ένας άνθρωπος απλός, αληθινά απλός, χρειάζεται ψυχιάτρους και ψυχολόγους. Ένας άνθρωπος που αγαπάει, που είναι η ύπαρξη, αγαπάει, καταλαβαίνει τον εαυτό του καλύτερο μέσα στην αγάπη παρά στο μίσο, στη χριστιάστο. Δεν έχει ανάγκη από αυτά και γλιτώνει και τα λεφτά, κατάλαβα. Λοιπόν, αυτά. Ευχαριστώ.